Φύγαμε. Έτοιμος. Εγώ είμαι πάντα έτοιμος. Πάντα. Να πούμε ένα πολιτικοποιημένο ποιηματάκι. Είναι της εποχής δηλαδή ποίημα. Λοιπόν, ξεκινούμε. Παίρνεις? Παίρνω. Παίρνε. Θέλω να χέσω. Ο τίτλος. Θέλω να χέσω. Όμως έχω 2 μέρες να φάω. Η γριά μητέρα ρωτά απελπισμένη. Τι θα κάνεις στη ζωή σου, ιέ μου, η ύψιλον, γιώτα, ιέ μου. Πρέπει να βρεις μια δουλειά, να παντρευτείς, να κάνεις οικογένεια. Πρέπει να υποταχθείς στο σύστημα. Τι θα κάνεις? Και ο νηστικός ιός, ο ανυπότακτος, απαντά. Θα πάρω μητέρα ένα φλάωτο, θα ανέβω σε ένα βράχο, σημά στην αγριεμένη θάλασσα, θα κάτσω και θα παίζω αιώνια το σκοπό της αποκατάστασης. Τσιγριά μητέρα απαντά. Καλά παιδί μου, και θα σου κατουρεί να τρως το φλάωτο. Αυτό λοιπόν είναι το θέμα, το φαΐ. Θέλω να χέσω, όμως έχω 2 μέρες να φάω. Συν 2 οι προηγούμενες, σύνολο 4. Εξακολουθώ να παίζω το φλάουτό μου εκεί, πάνω στον αμέριμνο βράχο, σημά στην αγριεμένη θάλασσα. Το χέσιμο αναβάλλεται.